Αν δεν πήρε Γερμανός, με συγχωρείτε, θα σας πω κάτι που δασκάλα είμαι. Σκοτώσανε, ρίξανε ένα αεροπλάνο στο αεροδρόμιο. Στο αεροδρόμιο σου πάει το αεροπλάνο να βομβαρδίσει και το ρίξανε από κάτω και πέσανε κάτω. Και με συγχωρείτε, τους κόψανε τα γεννητικά όργανα και τους σταματάνε στο στόμα. Κάτι που δεν έπρεπε να γίνει ποτέ αυτό το πράγμα. Ήρθαν οι Γερμανοί, σκοτώσανε 3, 6, 9. Και εκεί σε αυτά ήταν ένας πατέρας με το γιο του. Ήταν μπλεγμένος για να το φεγγιστούν. Και έλεγε, πήγαινε ο γιος και τράβαγε και έλεγε όχι το μπαμπά εμένα, όχι το μπαμπά ο μπαμπάς, όχι το παιδί με εμένα, όχι το παιδί μου. Και οι Γερμανοί τους πήραν και τους δύο και τους πετάξανε, φύγετε λέει, δεν θέλουμε κανένα λέει από εσάς. Ναι. Ήταν η